Καταρχάς να σας πω πόσο πολύ χαίρομαι που γνωριστήκαμε, που συναντηθήκαμε και που μιλάω στην Ιαπωνία, στα ελληνικά, με μία Ιαπωνέζα. Μιλάτε πολύ ωραία ελληνικά και ευχαριστώ πολύ. Επίσης ευχαριστώ για τα συγχαρητήρια και για τα καλά σας λόγια. Για την ομάδα, τη δική μας, πρέπει να σας πω ότι είμαι τρομερά ενθουσιασμένος. Γιατί η Ναγκασάκι Βέλκα δεν είναι απλώς μια ομάδα μπάσκετ. Είναι ένας μεγάλος οργανισμός, ο οποίος έχει δημιουργηθεί, έχει γεννηθεί για να δώσει χαρά στον κόσμο του Ναγκασάκι, καταρχάς. Και αυτή η προσφορά στην κοινωνία του Ναγκασάκι είναι ακριβώς αυτός ο λόγος για τον οποίο υπάρχει ο αθλητισμός και τα σπορ. Να δίνουν στον κόσμο χαρά και όμορφο θέαμα. Άρα όλοι εμείς που είμαστε στην ομάδα έχουμε πάρει πολύ στα σοβαρά αυτό το σπουδαίο ρόλο που έχει η ομάδα για την κοινωνία του Ναγκασάκι και δίνουμε όλοι τον καλύτερό μας σε αυτό. Είναι μια πολύ ωραία ομάδα ανθρώπων, ωραίοι άνθρωποι, πολύ καλή συνεργασία, που ο καθένας είναι πολύ καλός στο αντικείμενό του. Και είμαι πολύ αισιόδοξος για το πού μπορεί να φτάσει αυτή η ομάδα. Και νιώθω ότι ήδη έχουμε ξεπεράσει τις προσδοκίες, τα expectations. Είμαστε ήδη ένα βήμα πιο μπροστά από αυτό που είχαμε φανταστεί. Για την Ιαπωνία, πρέπει να σας πω ότι το γνωρίζετε εσείς ήδη, στην Ελλάδα σεβόμαστε και αγαπάμε πολύ την Ιαπωνία. Επειδή η Ελλάδα, ο ελληνικός πολιτισμός, θεωρείται ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, ένας από τους σπουδαιότερους αρχαίους πολιτισμούς στον κόσμο, αντίστοιχα έχουμε μεγάλο σεβασμό στον πολιτισμό και στην κουλτούρα της Ιαπωνίας. Βέβαια είναι αλλιώς να το λέμε και αλλιώς να το ζεις όντας μέλος αυτής της κοινωνίας. Για μένα είναι μια σπουδαία εμπειρία, νιώθω πολύ όμορφα ζώντας καθημερινά την καθημερινή ζωή του Ιάπωνα, στο Ναγκασάκι και στο Σασέμπο. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και πραγματικά απολαμβάνω την κάθε μου μέρα στην Ιαπωνία. Για το πρωτάθλημα. Όταν ήρθε η πρόταση της Βέλκα στα χέρια μου, φυσικά έκανα τη δική μου αναζήτηση, το δικό μου research, για να δω ακριβώς πώς έχει εδώ η κατάσταση και πρέπει να ομολογήσω ότι εντυπωσιάστηκα από το πόσο καλά οργανωμένη είναι η Λίγα, πόσο promotion έχει στην κοινωνία και στον κόσμο η B-League και πώς έχει ο κόσμος αγκαλιάσει το πρωτάθλημα της B-League. Είναι πολύ ανταγωνιστική η Λίγα, έχει ξένους παίχτες imports και από Ευρωλίγκα και από το NBA που ανεβάζουν πολύ το επίπεδο του πρωταθλήματος και βέβαια υπάρχουν και από πίσω οι Ιάπωνες παίχτες που μετά τη φετινή επιτυχία της εθνικής ομάδας της Ιαπωνίας και την πρόκριση στους Ολυμπιακούς Αγώνες δίνουν ένα διαφορετικό ενδιαφέρον στην ανάπτυξη του μπάσκετ για τα επόμενα χρόνια.